Ναι, πολύ καλή. Τι να παίξουμε? Ναι, ξέρεις, κάνουμε challenge. Ναι, δεν θα είναι ωραίο. Μιχάλη, Τι? να κάνω και εγώ μετά το βίντεο. Όχι. Έλα. Μετά θα παίξω φόρμα. Ωραία, άκου. Θέλω να πούμε καλύτερα Go Goated. Ποιο ρε, δεν άκουσα. Ωραία, άκου, πάμε Go Goated. Και δεν ξέρω, κάτι πρέπει να κάνουμε. Κοίτα πάλι το βίντεο μου βλέπει. Ποιο? Για να. Όχι, μόνο μου το. Κοίτα πόσες προβολές έχει. Παιδιά, ακούστε. Σε αυτό τώρα, επειδή η Ιωάννα θέλει να κάνουμε μαζί ένα βίντεο, της το χάρισα, οκ. Και μου είπε θα παίξουμε Go Goated, οκ. Οπότε θα παίξουμε αυτό και δεν θα κάνουμε το challenge δυστυχώς. Δεν πειράζει, γιατί θέλει η Ιωάννα. Αυτό. Μιχάλη, Τι? Τι? παίξε. Τι? Τώρα! Ναι, ρε. Τώρα όχι. Πάμε. Ωραία, βλάκα. Πάμε. Ιωάννα, μ' ακούς? Ωραία, πάμε. Γιατί το έχεις βάλει έτσι? Έτσι γίνονται, εγώ δεν ξέρω. Να ξέρεις, η Ιωάννα είναι καλή με snipe. Όχι, γιατί δεν βολάβει. Μη χθες κουτσουρδέλα. Έχει πάρει σπάνι. Πάμε. Θα πετύχω με το σνάιπερ. Όχι. Θα σε κάνω μέσα. Έλα ρε μπρο. Θα σε κάνω νόσκοπο, αφού δεν μπορείς να με σκοτώ. Δεν μπορείς να με σκοτώ. Κάτσε να σε πάω κάτω. Κολλάω! Πώς έτσι πιέζεις καταρχάς? Δεν το πίστευα, πέθανα από βλαγία μου. Τι? Είσαι καλή? Θέλω να παίξω κανονικά. Είναι τυφά. 20 κάτι. Δεν τελείωσε το βίντεο. Συνεχίζουμε. Μιχάλη. Τι? Άστα. Κάτσε. Θέλω να παίξω κανονικά. Ρε, γιατί βάλεις αυτό το πικ? Θέλεις να παίξω κανονικά? Και αυτό το σκύλι, γιατί τα έβαλες?
Ποια ήταν το πρώτο μας κίνατο. Ιωάννα. Το πρώτο μας γκί. Μας έχουν κάνει 2 γκί. Δεν φύγει από εδώ. Ιωάννα, θες να παίξει κανονικά. Κανονικά. Ούτε θα παίξω κανονικά. Μιχάλη, μην βάζεις το σκάρ. Όχι το σκάρ. Το σκάρι είναι καλύτερο. Καλά, εγώ Σε ποια ομάδα είσαι? στο 2. Άσε λίγο. Τρέχεις αυτή. Δεν θα βάλω. Ω! Χέζον. 1,54 της έριξες. Τώρα, Φάβος. να ξέρεις τώρα, δεν θα με νικήσει ούτε ένα. Θα τα πάω όλα σωρί έτσι. Στοίχημα. Δεν ακούει τα βίντεο. Ωραία, όνομα λόγω τα έχω. Μπράβο. Αν μπορείς, κάνε... Περίμενε λίγο. Μισό. Αν μπορείς, κάνε like σε όλα τα βίντεο, ok. Μπορείς να κάνεις... Κάνε like σε όλα τα βίντεο και σχόλιο αν μπορείς. Γιατί με βοηθάει αυτό. Ok, κάνε like. Δεν πειράζει. Κάνε like. Ναι. Θα περιμένω. Δεν ξέρω, αυτό το όπλο που πήρα τώρα μου αρέσει πολύ. Αντωνία. Ω, εσύ έβαλε τριφαλόσκι. Σε ποια ομάδα πήγες? Οκ, σε ποια ομάδα είσαι? Μιχάλη, Τι? τέλεια νέα. Έχω μια φωτο κουνήσου πρώτα. Κουνήσου για να μην σε Κάτσε, σε ποια ομάδα είσαι? Πάμε τώρα λιγάκι να παίξουμε. άκου, να σου πω κάτι. Τι? Έχω δύο φωτοτυπίες στη γλώσσα και δεν τις έχω. Και δεν θα διαβάσω. Α, εδώ είσαι. Όχι, είναι στο spam αυτό, ρε. Γιατί έφυγε? Ρε φίλε, αυτό το όπλο που έχω πάρει τώρα μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι αυτό στο spam. Τι? Πες να έχω mainbot με αυτό. Οκ, να είσαι ωραία. Τι χιλιάρεις. Ξέρω τι κάνω. Bye bye. Τι κάνεις? Δεν θα μου αρέσει, ρε. Πραγματικά τώρα. Μιχάλη, αυτό που ξέρεις κάνεις, τι κάνεις. λες ότι είσαι καλή. Σωστά. Εντάξει, δεν σε κοροϊδεύω, απλά... Εγώ σου το είπα, Μιχάλη, τώρα δεν σύνολο κάνω. πόσα kills έχω πάρει εγώ. Σύνολο. Δες λίγο. Εσύ πρέπει να έχεις πάρει πολύ λίγο. Δες εδώ πάτα. Δεν λέει. Δες. Τι. Λίγα θα έχεις πάρει, 50. Ναι, σύνολο. 450 έχω πάρει. Άντε, ρε. Λίγα είναι. Ναι. Σε αγαπήσω πάρει 450. Όχι, 450 και πάνω έχω πάρει στο... Ρε, βγήκε. What the Μπήκε μήπως με τον tip. Ρε, βγήκε τελείως αυτή. Μπορεί να έχει κάτι σημαντικό, δεν ξέρεις. Θα μου το δώσεις. Παιδιά, αυτή βγήκε από το πάρτι. Έχεις 59 λεπτά. Άντε, ρε. 59 δευτερόλεπτα. Μισό, πώς γίνεται αυτό? Έχει βγει από το παιχνίδι. Ναι, δεν είναι ούτε στο που... Τι έγινε, ρε. Μπορεί να το κλείσω. Ναι, ισχύει. Μπορεί να τις... Να, δεν. Είναι μέσα. Ξέρετε κάτι? Πιστεύω δεν είναι καλό σημείο να κλείσουμε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like, subscribe και θα κάνουμε κι άλλο βίντεο με τον αδερφό μου τον Γιάννη. Ή εάν θέλει ο Γιάννης... Και αν θέλετε γράψτε στα σχόλια τι παιχνίδι να κάνουμε. Ναι. Αλλά να είναι mobile, κάτι τέτοιο, κάπως έτσι. Κάπως. Και ακούστε, θα σας κάνουμε special βίντεο που δεν θα παίξω εγώ Fortnite, θα παίξω ο Γιάννης Fortnite. Οκ. Ακούστε. Όχι.
Όχι. Όχι. Όχι. Όχι. Όχι. Έλα καλό. Έλα καλό ρε. Δεν ήταν κάπως. Έλα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια. Να συγχύσω το σπίτι. Κουτσά μικρή και αρχιδακιά. Μαλάκα. Να μου το κάνεις.